Γεια σε όλους, μετά από ομολογουμένως αρκετό καιρό. Σε αυτό το βίντεο θα ξεκινήσουμε την περιήγησή μας στο βαθύ και περίπλοκο θέμα που δεν είναι άλλο από τον ορφισμό καθώς και τον ίδιο τον Ορφέα. Χωρίς λοιπόν πολλούς περιττούς προλόγους και σάλτσες, ξεκινάμε με το μύθο του ιδίου. Μόνο ένας θνητός υπήρξε, του οποίου η τέχνη πάνω στη λύρα μπορούσε να συγκριθεί με αυτή του θεού της μουσικής Απόλλων, και το όνομα αυτού Ορφεύς. Ήταν η μουσική του Ορφέα που έσωσε το πλήρωμα της Αργούς από τις Σιρήνες κατά την αργοναυτική εκστρατεία, και ήταν η μουσική του πάλι που τους έσωσε από τις συμπληγάδες πέτρες και τους οδήγησε τελικά στην απόκτηση του χρυσόμαλου δέρατος. Όταν ο Ορφέας έπαιζε τη λύρα, πτηνά και θηρία θα κατέβαιναν από τους ουρανούς και από τα δάση και θα μαζευόντουσαν γύρω του, μαγεμένα από τη γλυκύτητα και τη μέθη της μουσικής του. Οι πέτρες, έλεγε, θα μετακινιόντουσαν, τα δέντρα θα έγερναν προς το μέρος του ώστε να ακούσουν το σκοπό του και τα ποτάμια θα ημέρευαν. Ήδη βλέπουμε ότι στη μουσική του Ορφέα προσδίδεται ένας έντονος μεταφυσικός τόνος, μιας και η μουσική αυτή είναι ικανή να επιβληθεί στο περιβάλλον γύρω της κατά τέτοιο τρόπο, όπως έχουμε δηλαδή ξανασυζητήσει άλλωστε και σε προηγούμενα βίντεο για τη δύναμη και την επίδραση του ήχου ή του λόγου στο περιβάλλον, έτσι. Ο Πίνδαρος λοιπόν τοποθετεί τον Ορφέα μεταξύ των αρχαιοτέρων ηρώων της ηρωικής περίοδου, του Χρυσού Γένους δηλαδή, πολλές γενναίες πίσω από τον Όμηρο, και τον αποκαλεί ως ο πατέρας των τραγουδιών. Ο Ορφέας είναι γιος του Θράκα βασιλιά Ιαγρού και της Μούσας Καλλιόπης, της μούσας της ηρωικής ποίησης. Ο Ορφέας θεωρείται ως ένας από τους προτεργάτες του ανθρωπίνου πολιτισμού, καθώς δίδαξε τη φαρμακευτική, τη γραφή, τη γεωργία. Ήταν πάρα πολύ στενά συνδεδεμένος με τη θρησκευτικότητα και δρούσε ως ιονοσκόπος και μάντης. Κυρίως όμως λογίζεται ως ιδρυτής των μυστηρίων και του τελετουργικού της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, όπως αυτά του Απόλλωνα και του Διονύσου, και υπήρξε μεγίστη ιερατική μορφή και καταλύτης στη διάδοση της ιερής μυσταγωγίας. Τέλος, ο Ορφέας ήταν ο ιδρυτής του μυστηριακού φιλοσοφικο-θρησκευτικού συστήματος γνωστό ως ορφισμός, μια άρτια δομημένη αποτύπωση της συμπαντικής αλήθειας, των νόμων που τη διέπουν, καθώς και το ρόλο του ανθρώπου μέσα στη δημιουργία. Τις διδαχές του ορφισμού την ύστερη εποχή ακολούθησαν γίγαντες της διανόησης όπως ο Πυθαγόρας, ο Πλάτων, ο Όμηρος και άλλοι, οδηγώντας τους σε μια ενιαία κοσμοαντίληψη και κοινές παραδοχές όπως αυτή της αθανασίας της ψυχής και την ανάγκη απεγκλωβισμού της ψυχής από την ύλη, στην οποία και δεσμεύεται. Πολλοί ύστερα αποκάλεσαν τον ορφισμό ως μία από τις πρώτες μονοθεϊστικές θρησκείες και τον Ορφέα μάλιστα μονοθεϊστή της αρχαιότητας. Αυτό εσείς πώς το βλέπετε, ευσταθή? Μονοθεϊστής σημαίνει ότι πίστευε ας πούμε μόνο στο Δία, όχι στο υπόλοιπο Ολύμπιο Πάνθεον? Πώς γίνεται αυτό άραγε? Η αντίληψη λοιπόν ότι ο ορφισμός είναι ή μοιάζει με μονοθεϊστική θρησκεία βασίζεται όχι στο ότι αρνείται τους άλλους θεούς, αλλά στο ότι αναγνωρίζει έναν υπέρτατο ενιαίο θεϊκό νου ή αρχή πίσω από όλους και τα πάντα. Είναι δηλαδή, παιδιά, μονοθεϊστικός σε ουσιαστικό επίπεδο, αλλά πολυθεϊστικός στη λειτουργική του μορφή, ok? Αυτό το φαινόμενο λοιπόν, παιδιά, ονομάζεται συχνά ενωτικός ή μεταφυσικός μονοθεϊσμός και τον συναντάμε σε αρκετές μορφές αρχαίων φιλοσοφικών και μυστηριακών παραδόσεων, για παράδειγμα στον Πλάτωνα, στον νεοπλατωνισμό, στην Καμπάλα, στον Ινδουισμό και σε άλλα.
Ο Ορφέας λοιπόν είναι ο κατεξοχήν ιεροφάντης και μύστης του θεού Διονύσου, αλλά όχι του συμβατικού διονυσισμού, δηλαδή των διονυσίων εορτών του πλήθους, αλλά του βαθύτερου μυστηριακού Διονύσου, του Διονύσου Ζαγραία, όπως θα δούμε αναλυτικά και στη συνέχεια. Αντί δηλαδή για διονυσιακή έκσταση, διδάσκει εσωτερική ένωση με το Θεό μέσω κάθαρσης, γνώσης και μοίησεως. Δηλαδή, ο ορφισμός είναι ο πνευματικός δρόμος προς τον Διόνυσο Ζαγραία και όχι ο θορυβώδης, ας πούμε, δρόμος του πλήθους. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν την κατανόησή μας πάνω στο ζητούμενο, θα πρέπει να δούμε το μύθο πίσω από όλα αυτά. Ποια ήταν λοιπόν η ιστορία του Ορφέα. Οπότε θα ξεκινήσουμε με το μύθο του Ορφέα και της Ευρυδίκης. Ο Ορφέας λοιπόν, κατά την πληθώρα των κειμένων, ήταν ιός του Ίαγρου, όπως είπαμε, του βασιλιά της Θράκης και της μούσας της επικής ποίησης Καλλιόπης. Ο Ορφέας λοιπόν είχε παντρευτεί την Ευρυδίκη, μια πανέμορφη νύμφη με την οποία αγαπήθηκαν παράφορα. Ένα πρωί, ενώ η Ευρυδίκη περπατούσε στα δάση της Θράκης, συνάντησε τον Αρισταίο, έναν ευγενή, ο οποίος με το που την είδε την ερωτεύτηκε και προσπάθησε να την πάρει για δική του. Αρνούμενη τον έρωτα του Αρισταίου, η Ευρυδίκη έτρεξε να ξεφύγει και αυτός την καταδίωκε επίμονα, οπότε έχουμε ένα κυνηγητό. Σε ένα σημείο όπου φάνηκε να χάνεται ο ήχος των βημάτων του Αρισταίου, αφού σιγουρεύτηκε η Ευρυδίκη ότι πλέον είναι ασφαλής, ξαπόστασε για να μαζέψει τις ανάσες της και εν τέλει κατέληξε να κοιμάται κάτω από τα δέντρα. Όμως εκεί δεν ήταν εντελώς μόνη, γιατί καιροφυλακτούσε ένα φίδι, ένα ερπετό, το οποίο την πλησίασε στον ύπνο της και έχωσε τα δόντια του στο πόδι της, χύνοντας έτσι το θανατηφόρο δηλητήριό του και σκοτώνοντάς τη. Πέφτοντας λοιπόν η νύχτα και μην έχοντας επιστρέψει η Ευρυδίκη στο παλάτι, το παλάτι έστειλε ομάδες ανδρών να χθενίσουν τη γη και να ψάξουν την Ευρυδίκη. Γύρω στο ξημέρωμα της επόμενης μέρας τη βρήκαν και την μετέφεραν πίσω στο παλάτι. Νεκρή προφανώς, έτσι. Ο Ορφέας ήταν απαρηγόρητος, όσο και αν προσπαθούσε ο βασιλιάς πατέρας του, ο Ίαγρος, να τον παρηγορήσει, αυτό ήταν καθόλου αμάταιο, και μέρες ολόκληρες καθόταν μόνος του ο Ορφέας παίζοντας πένθυμους σκοπούς, σκεπτόμενος με καρδιά μαύρη και κομματιασμένη την αγαπημένη του γυναίκα. Μέχρι που πήρε τη μεγάλη απόφαση να κατέβει ο ίδιος κάτω στον Άδη και να τη διεκδικήσει πίσω. Έτσι, παρά τα παρακαλυτά του πατέρα του, ο Ορφέας ξεκίνησε το μακρινό του ταξίδι προς τον κάτω κόσμο. Είχε ακουστά μάλιστα για ένα στενό πέρασμα, το οποίο οδηγούσε βαθιά κάτω από τη γη και έφτανε ως τα νερά της Τιγκός. Όταν και κατέφθασε εκεί, συνάντησε τον Χάρο, το βαρκάρι του Άδη, όπου περίμενε το επόμενο φορτίο μεθανόντες. Ο Ορφέας λοιπόν ήξερε ότι δεν θα ήταν εύκολο να πείσει το Χάροντα να επιβιβαστεί στη βάρκα, μιας και ο ίδιος δεν ήταν νεκρικό φορτίο, αλλά στηριζόμενος στη δύναμη της μουσικής της λύρας του, τελικά μέχρι και ο Χάρος έγινε να υποκύψει και στο τέλος συμφώνησε να τον μεταφέρει. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησαν. Στην άλλη όχθη του ποταμού όπου και κατέβηκε, συνάντησε τον τρομερό Κέρβερο, ο οποίος φύλατε το δρόμο για τον Άδη. Και πάλι ο Ορφέας με τη δύναμη της μουσικής του γαλήνεψε το τρομερό αυτό θηρίο και προχώρησε βαθύτερα και βαθύτερα μέσα στην κοιλάδα του κάτω κόσμου. Προχωρούσε ο Ορφέας, περιβαλλόμενος από τους νεκρούς που γέμιζαν τα σπλάχνα του, ώσπου στο τέλος μέσα από τις σκιές ξεπρόβαλε ένα παλάτι. Εκεί πίσω από τις μαύρες πύλες του παλατιού είδε με τα ίδια του μάτια δύο θρόνους. Στον ένα θρόνο καθόταν ο βασιλιάς του κόσμου αυτού, ο ίδιος ο Άδης, με μάτια βαθιά σαν τάφη ανοιχτή. Στον άλλο θρόνο δίπλα του καθόταν η Περσεφόνη, η οποία έλαμπε σαν το φεγγάρι μέσα στο σκοτεινό ουρανό.
στάθηκε λοιπόν μπροστά τους και τους εξιστόρισε το λόγο για τον οποίο έκανε αυτό το ταξίδι και το πως η αγάπη του για την αδικοχαμένη γυναίκα του, την Ευρυδίκη, τον οδήγησε ως εκεί, εκλιπαρώντας το Θέο Άδη να την αφήσει να γυρίσει πίσω μαζί του. Τελικά, την τελική απόφαση ο Άδης την πήρε μέσω της γυναίκας του, της Περσεφόνης, η οποία συγκινήθηκε από τη δραματική ιστορία αγάπης του Ορφέα. Έτσι, μεσολαβώντας εκ μέρους του Ορφέα, η Περσεφόνη πίστηκε ο τρομερός Άδης και διέταξε τις 3 μοίρες να φύγουν, να βρουν και να φέρουν την Ευρυδίκη. Και γύρισε πριν γυρίσουν οι μοίρες και είπε στον Ορφέα: «Τώρα σήκω και φύγε και εσύ και η γυναίκα σου από αυτό το μέρος. Φύγε και η γυναίκα σου θα σε ακολουθεί κατά πίσω στην επιστροφή σου. Όμως πίσω σου μην κοιτάξεις ούτε για μία φορά, ωσότου αντικρίσεις εσύ και αυτή το πρώτο φως του ήλιου. Δηλαδή φύγε και έχε την πίστη ότι η γυναίκα σου είναι κατά πίσω σου και σε ακολουθεί, αλλά ούτε για μία στιγμή μη διανοηθείς να γυρίσεις να κοιτάξεις πίσω». Ο Ορφέας υπάκουσε και έφυγε από το παλάτι και ξεκίνησε λοιπόν το δρόμο της επιστροφής. Στο δρόμο της επιστροφής ο Ορφέας, εκστασιασμένος, μπορούσε σχεδόν να ακούσει πίσω του τα βήματα της Περσεφόνης της Ευρυδίκης να τον ακολουθεί και σχεδόν να νιώσει την ανάσα της στο σβέρκο του. Και αυτός έτσι συνέχισε με το βλέμμα του κολλημένο αυστηρά στο δρόμο, στο μονοπάτι μπροστά του. Και έτσι συνέχισε και σε όλη τη διαδρομή έπαιζε χαρούμενες, λέει, μελωδίες, οδηγώντας τη σκιά της Ευρυδίκης πίσω στη ζωή. Όταν πέρασε το κατόφλι της σπηλιάς και βγήκε στον ήλιο αυτός, όμως δεν άντεξε και γύρισε για μία στιγμή να βεβαιωθεί ότι και εκείνη τον ακολουθούσε και περνούσε το κατόφλι. Και για μία φευγαλαία στιγμή όντως την είδε να έχει φτάσει κοντά στην είσοδο της σκοτεινής σύραγγας, σχεδόν έτοιμη να πάρει σάρκα και οστά, να ξαναζωντανέψει. Όμως αυτή βρισκόταν εκείνη τη στιγμή εκτός του ηλίου και στις απαρχές της σύραγγας. Και έτσι εν τέλει, παιδιά, παραβίασε τον νόμο του Άδη για τόσο και η Ευρυδίκη άρχισε να ξαναγίνεται σκιά, ώσπου και χάθηκε, επιστρέφοντας για πάντα στις σκιές του κάτω κόσμου. Μέσα στην απελπισία του, ο Ορφέας μίσησε τους πάντες και τα πάντα και η καρδιά του, λέει, μαράθηκε. Έχασε την όρεξή του για τη ζωή και παρότι πάρα πολλές γυναίκες και νύμφες προσπαθούσαν ύστερα να τον γοητεύσουν, δεν σήκωνε το βλέμμα του να κοιτάξει καμία άλλη. Δεν ήθελε τίποτα δηλαδή να του θυμίζει το δράμα του και το χαμό της Ευρυδίκης. Κάποια στιγμή, ενώ έπαιζε πένθυμα τη λύρα του στις όχθες του ποταμού Ελικόνα, δηλαδή είναι στον σημερινό νομό Πιερίας, εξοργισμένες από την περιφρόνηση που τους έδειγνε ο Ορφέας, οι μενάδες ρίχτηκαν πάνω του και τον κομμάτιασαν, κυριολεκτικά. Κατά μία εκδοχή του μύθου τώρα, οι μενάδες, αφού κομμάτιασαν το σώμα του Ορφέα, πέταξαν το κεφάλι του στον ποταμό Εύρο, το οποίο καθώς έπλε εξακολουθούσε να τραγουδάει το κεφάλι για τη χαμένη του αγάπη. Και το κεφάλι του Ορφέα ύστερα ξεβράστηκε στη Λέσβο, όπου το περιμάζεψαν οι Λέσβοι και το έθαψαν. Ο Λουκιανός μας λέει τώρα ότι ο ναός του Βάκχου χτίστηκε πάνω στο σημείο ταφής του Ορφέα, ενώ η λύρα του Ορφέα αφιερώθηκε στο ναό του Απόλλωνα, ο οποίος Απόλλων με τη σειρά του την πήρε και την τοποθέτησε ψηλά στον ουρανό, φτιάχνοντας έτσι τον αστερισμό της λύρας. Όσο για τις μενάδες, η οργή του θεού Διονύσου τις μεταμόρφωσε σε δέντρα, ζώντας έτσι την υπόλοιπη ζωή τους μουγκά, ώσπου στο τέλος το σώμα τους θα σάπιζε και θα έπεφταν νεκρές στο χώμα. Ο μύθος του Ορφέα και της Ευρυδίκης, παιδιά, είναι ένας από τους πιο συμβολικούς και πολυεπίπεδους της αρχαίας ελληνικής παράδοσης. Είναι κάτι αρκετά παραπάνω από μια ιστορία αγάπης. Πρόκειται για μια αλληγορία για το θάνατο, τη μνήμη, τη γνώση, την πίστη και τη σχέση του ανθρώπου με το θείο. Κυρίως ίσως με το θέμα της πίστεως. Εδώ δηλαδή μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει ένας συσχετισμός μεταξύ του «μην κοιτάξεις πίσω» που λέγεται στον Ορφέα από το Θέο Άδη
και τις παρεμιώδους και ίσως κάπως παρεξηγημένες φράσεις του «πίστευε και μη ερεύνα». Και τα δύο, αν και προέρχονται από διαφορετικά πλαίσια, συγκλίνουν σε ένα κοινό υπαρξιακό δίλημμα. Τι προηγείται στην πνευματική οδό, η πίστη ή η γνώση? Όταν δηλαδή ο Ορφέας παίρνει την άδεια να οδηγήσει την Ευρυδίκη πίσω στον πάνω κόσμο, του τίθεται ένας όρος: να μην κοιτάξει πίσω του μέχρι ότου να φτάσουν στο φως. Αυτός ο όρος δεν του εξηγείται, του ζητείται υπακοή χωρίς εξήγηση, άρα πίστη χωρίς απόδειξη. Τη στιγμή λοιπόν που κοιτάζει είναι η στιγμή της αμφιβολίας, της ανθρώπινης ανάγκης για βεβαιότητα, έτσι. Λογικό. Ο Ορφέας, εδώ βλέπουμε, δεν εμπιστεύεται, προτιμάει να δει, να ελέγξει, να βεβαιωθεί. Και αυτό εν τέλει τον καταστρέφει. Οπότε και στις δύο περιπτώσεις, και του Ορφέα και της ρήσης πίστευε και μη ερεύνα, υπάρχει ένα σημείο στην πνευματική πορεία όπου η γνώση έρχεται μόνο με εμπιστοσύνη. Φοβερά ενδιαφέρον, έτσι. Επομένως, αν ζητήσεις απόδειξη πριν την ολοκλήρωση, δεν θα υπάρξει ολοκλήρωση. Δεν βρίσκεται ότι είναι τρομερός ο συμβολισμός εδώ? Όπως γράφει και ο ορφικός σύγχρονος ποιητής μας ο Γιάννης Ρίτσος, ποιο το όφελος που μάγεψες με το τραγούδι σου τον Άδη και την Περσεφόνη και σου επιστρέψανε την Ευρυδίκη? Ο ίδιος εσύ, στη δύναμή σου δυσπιστώντας, στράφηκες να βεβαιωθείς και εχάφθη πάλι το βασίλειο των σκιών κάτω από τις λεύκες. Τα είπε όλα. Όπως είπαμε και πριν, ο Ορφέας είναι ιδιαίτερα συνδεδεμένος με τη λατρεία του θεού Διονύσου. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης γράφει χαρακτηριστικά: ο Ορφέας ήταν ένας άνδρας έμφυτης ιδιοφυΐας που εισήγαγε πολλές καινοτόμες αλλαγές και αναδιαρθρώσεις στις μυστηριακές τελετές. Από τότε και ύστερα, τα μυστήρια που ανάγονται στο θεό Διόνυσο αναφέρονται ως ορφικά. Θα πρέπει να ανατρέξουμε βέβαια στην ορφική θεογονία να δούμε τώρα το τι και το γιατί, έτσι. Κατά την ορφική θεογονία, ο Ζαγρεύς, το πρώτο όνομα δηλαδή του Διονύσου, ήταν ο ιός του Δία, ο οποίος Δίας μεταμορφωμένος σε φίδι πλάγιασε με τη βασίλισσα του κάτω κόσμου Περσεφόνη. Εδώ βλέπουμε ότι ο Δίας, θέλοντας να γεννήσει έναν ανώτερο διάδοχό του, στον οποίο ύστερα σκόπευε να δώσει τα σκύπτρα της εξουσίας των θεών, ενώνεται με την Περσεφόνη, τη θεά του κάτω κόσμου. Οπότε από την ένωση γεννιέται ο Ζαγρέας, μια οντότητα συνολική δηλαδή, έτσι, παγκόσμια ας πούμε, ως παιδί του φωτός και του σκότους. Εξού και θα έπαιρνε τα σκύπτρα. Η θεά Ήρα τώρα μέσα στη ζήλια της για το παιδί του Δία, το οποίο όπως είπαμε θα διεκδικούσε ηγετική θέση ανάμεσα στους θεούς, συνομωτεί με τους Τιτάνες και τους πείθει να ξεμοναχιάσουν το Ζαγρέα και όταν η στιγμή είναι κατάλληλη να τον θανατώσουν. Όταν τελικά οι Τιτάνες βρέθηκαν μόνοι με το Ζαγρέα, του επιτέθηκαν, τον έκοψαν σε κομμάτια και ύστερα τον καταβρόχθησαν. Αυτή η πράξη των Τιτάνων προκαλεί φυσικά την μανιώδη οργή του Δία, ο οποίος τους διαλύει παντελώς με τη δύναμη του κεραυνού. Η κόρη του Δία, Αθηνά, καταφέρνει και περισσώζει την καρδιά του αδικοχαμένου Διονύσου, από την οποία ο Δίας ύστερα καταφέρνει να τον αναγεννήσει, καθώς η θεϊκή δύναμη, η θεϊκή ουσία μάλλον, δεν χάνεται. Την καρδιά του Ζαγρέα τότε τη δίνει στη Σεμέλη, την κόρη του Κάδμου. Παρένθεση εδώ, ο Κάδμος εδώ παιδιά είναι ο γνωστός μάλλον σε όλους Κάδμος από τους πλέον πασίγνωστους στίχους του έργου Βάκχες του Ευρυπίδη, είτε Θωέ Ελίσσας Κίνας ή της όρος θείασον ενθέχουσιν Κάδμου κόρες ανιστρίσατε. Δηλαδή τρέξτε γρήγορα σκύλες της Λύσσας στο βουνό αμολυθείτε όπου έχουν σύναξη οι κόρες του Κάδμου. Νομίζω πλέον όλη η Ελλάδα ξέρει και αναγνωρίζει αυτό το απόσπασμα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε.
Δίνει λοιπόν ο Δίας την καρδιά του Διονύσου σε μία από τις κόρες του Κάδμου, τη Σεμέλη, η οποία είχε επίσης θεϊκή καταγωγή, η οποία Σεμέλη τον καταπίνει. Έτσι η Σεμέλη κυοφόρησε και γέννησε τον νέο Ζαγραία, αυτή τη φορά όμως υπό το όνομα Διόνυσος. Γι' αυτό και ο Διόνυσος αποκαλείται πολλές φορές διγενής, επειδή έχει γεννηθεί 2 φορές. Ύστερα από τις στάχτες των Τιτάνων, ο Δίας δημιουργεί την ανθρωπότητα. Επίσης, κατά τον μύθο αυτό, η Σεμέλη μεν κυοφόρησε το Διόνυσο, αλλά από ένα σημείο και μετά το σώμα της δεν ήταν κατάλληλο για να περατώσει τη θεϊκή κυοφορία. Έτσι ο Δίας αναγκάζεται και τον παίρνει από τη Σεμέλη και τον βάζει στον μυρό του για το υπόλοιπο διάστημα της κυοφορίας, από όπου και τελικά γεννιέται. Σύμφωνα με τους ορφικούς λοιπόν, ο άνθρωπος ως πλασμένος από τις στάχτες των Τιτάνων είναι μια διφυής οντότητα, καθώς μέσα του περιλαμβάνει ένα αλόγιστο και βίαιο μέρος, δηλαδή αυτό των Τιτάνων, αλλά και ένα θεϊκό μέρος, το διονυσιακό. Και τα δύο αυτά μέρη, από τα οποία αποτελείται η ανθρώπινη ψυχή, αναλογούν στους Τιτάνες, οι οποίοι έχοντας καταβροχθήσει τον Ζαγραία, πήραν μέσα τους την αθάνατη θεϊκή σπίθα. Η βρώση του Ζαγραία από τους Τιτάνες για τους ορφικούς αποτελεί το αντίστοιχο προπατορικό αμάρτημα, όπως το γνωρίζουμε από τις μεταγενέστερες χριστιανικές διδαχές, και αποτελεί τον λόγο του εγκλωβισμού της ανθρώπινης ψυχής στον ατελείωτο κύκλο των μετενσαρκώσεων. Είναι δηλαδή το στίγμα που κουβαλάει πάνω της η ανθρώπινη ψυχή, έτσι. Και στη συνέχεια είναι αυτό το τιτάνιο κομμάτι της ψυχής, όπως είπαμε, που έκανε και τον άνθρωπο δέσμιο της ύλης, όπου μαζί με το προπατορικό αμάρτημα της βρώσης του Ζαγραία εγκλωβίζουν και την ψυχή στο γήινο πεδίο. Και αυτός είναι και ο απότερος στόχος των ορφικών μυστηρίων, δηλαδή η απελευθέρωση της ψυχής από τον κύκλο των μετενσαρκώσεων και η επιστροφή της στη θεϊκή πηγή. Από εκεί προκύπτει η αναφορά και η έμφαση των ορφικών μυστηρίων στη λατρεία του θεού Διονύσου. Ηρωνικά, όπως επισημαίνει και ο Πρόκλος, ο Ορφέας, επειδή ήταν ο εισηγητής των τελετών του Διονύσου, έπαθε τα ίδια με όσα λέγονται στους μύθους ότι έπαθε ο ίδιος ο θεός του, ο Διόνυσος, αφού ο διασπαραγμός είναι ένα από τα μεγάλα διονυσιακά σύμβολα. Η ηρωνία. Είδαμε λοιπόν κάτι που είναι μια κύρια αρχή του ορφισμού, ότι ο Ζαγρέας, που εξ αρχής προοριζόταν να γίνει ο θεός του σύμπαντος, μετά το διαμελισμό και την αναγέννησή του ως Διόνυσος, δεν επιστρέφει στην ίδια υπερβατική κοσμογονική θέση που προοριζόταν, αλλά μετενσαρκώνεται σε μια χαμηλότερη μορφή, ας πούμε, λίγο πιο κοντά στον άνθρωπο και την ύλη. Και αυτό διότι, όπως είδαμε, ο Ζεύς ξαναγεννά το Ζαγραία, αυτή τη φορά όμως μέσω θνητής μητέρας. Οπότε μάλλον αβασάνιστα πλέον κάνουμε τη σύνδεση ότι ο Ζαγρεύς συμβολίζει την κατάσταση πριν από την πτώση, δηλαδή μια κατάσταση άρτια, ολοκληρωτική και αδιέρετη. Και ύστερα ο Διόνυσος συμβολίζει την κατάσταση μετά πτώσεως, δηλαδή αυτή που περιέχει μεν το θεϊκό στοιχείο, αλλά περιέχει επίσης και την ατέλεια, τον κατακερματισμό και την φθαρτότητα του ανθρώπου. Οπότε προκύπτει η εξής ερώτηση. Τα ορφικά, ποιον από τους δύο Διονύσους δοξολογούν, τον τέλειο και αδιέρετο Ζαγραία ή τον ατελή και κατώτερο, αν μπορούμε να τον πούμε, Διόνυσο? Στον ορφισμό, παιδιά, αυτό που έχει αξία δεν είναι τόσο η αρχική θεϊκή κατάσταση, αλλά η κάθοδος στην ύλη, δηλαδή το πάσχην, η ανάμνηση της θεϊκής καταγωγής, δηλαδή η μήνυσης, και εν τέλει η λύτρωση, δηλαδή η επιστροφή μέσω των τελετών και των καθαρμών, η οποία λέγεται και κάθαρσης ή έκστασης.
Ο δεύτερος λοιπόν Διόνυσος κυρίως είναι που ξέρει το δρόμο προς την πρωταρχική κατάσταση. Καταλαβαίνετε? Δηλαδή διδάσκει το δρόμο προς τη λύτρωση. Αυτό είναι που πρέπει να ακολουθήσει ο άνθρωπος. Ο ορφισμός λοιπόν είναι δρόμος σωτηρίας της ψυχής, όχι τόσο δόγμα θαυμασμού προς το υπερβατικό. Ο Διόδωρος ο Σκελιώτης τώρα μας λέει ότι η όλη μυθολογία του Άδη εισήχθη στην Ελλάδα από την Αίγυπτο, καθώς και τα μυστήρια του Διονύσου, τα οποία παρουσιάζουν έντονες ομοιότητες με αυτά του θεού Όσηρη. Κατόπιν αυτών μπορούμε να δούμε ότι ενισχύεται η θεώρηση που λέει ότι ο Ορφέας μοιήθηκε από τους ιεροφάντες της Αιγύπτου, καθώς και ότι ο μυστηριακός θεός Διόνυσος Ζαγρεύς δεν είναι άλλος από τον Αιγυπτιακό θεό Όσηρη, μιας και η ιστορία του διαμελισμού τους και της αναγέννησής τους είναι αρκετά ταυτόσιμη, αν το δείτε και εσείς. Νομίζω μπορούμε να βάλουμε μία τελεία αυτή τη στιγμή. Καλύψαμε το μύθο του Ορφέα και της Ευρυδίκης και την θεογονία σε ένα εντάξει βαθμό, πιστεύω. Στο επόμενο βίντεο θα ξεκινήσουμε να λέμε και να εμβαθύνουμε στην κόσμογονία, όπου παρουσιάζει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον και μια ξεχωριστή πολυπλοκότητα. Μέχρι τότε να είσαστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά για την υποστήριξή σας και τα όμορφα σας λόγια. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο με ενδιαφέροντα πράγματα και αφορμές για συζητήσεις και για παραπάνω εμβάθυνση. Να είστε καλά, γεια χαρά.